Hello guys, welcome back to another video. Today I will show you some clips from the SKG Readout 2024. So let's start. Πάμε μάγκε! Πάμε! Θα γίνεις τραβάω. Για μας κάτι, δήλωσε κάτι. Έτσι πάμε. Έλα. Πάμε, θα γίνεις πουτάνας μπρο. Πάμε να γίνεις πουτάνας μπρο. Άντε πάμε να γίνεις πουτάνας. Μπρο, δίπλα. Πάμε, βάλε δυνατά μουσική ρε. Να ανέβουμε. Τέρμα βρε. Τέρμα. Α, ναι. Έλα πάμε. Ξεκινάμε. Πάμε να μας μπουστάνουμε. Πάμε να τα γαμίσουμε ρε. Πάμε ρε. Οπα. Πάμε ρε. Ρε. Πάμε ρε πουτάνες. Πάμε. Πάμε ρε. Όπα ρε. Ω μαλάκα, να τρακάρουμε και στον κόσμο ρε. Πάμε. Άχι ρε πως. Δώσ' τα κοίτα είπε, πάμε. Έλα παιδί. Α, κόψτε είπε, όχι δώστε. Κάνε καμιά σουζά ρε να μας τρελάνεις τώρα. Κάνε καμιά σουζά να μας τρελάνεις ρε. Όπα ρε. Ωραίος, πάμε, δώσε. Δώσε μαλάκα. Πάμε όλοι, όλοι Θεσσαλονίκη, πάμε. Είμαστε επικίνδυνοι όλοι άκρη λίγο. Λίγο όλοι δεξιά παρακαλώ. Τελάκι αριστερά σου. Πάμε Μάρκο, Σούζα. Μάρκο. Σούζα, Μάρκο. Πάμε Real MTV έτσι. Όπα ρε, έρχονται κι άλλοι. Ride up 2 ρε. Πάμε. Έτσι ρε, μπράβο, άντε.
έγινε η Λάσκα. Έτσι, έτσι. Κάνε καμιά σούζα ρε, τραβά. Combination. Ναι. Θα ανεβάσουμε και κάνα ρίλ μετά ρε. Ναι ρε. Για, μην το ποδηλατόρ μας. Έλα. Τραβάει να ξέρεις, τραβάει. Ο Γέντης κατέχει το lead. Πάμε ρε, πάμε. Πάμε. Πού ρε βλάκα. Το ξέρω μπρο. Όχι. Δώσε. Δώσε. Έλα, δώσε. Ωραίος. Έλα. Μπήκα εδώ μέσα. Πάμε να παίξουμε μπάλα ρε. Πάμε! Αμάνι κάτι δυναμικό. Όχι μπουκάλια ρε μαλάκες! Πώς φεύγουν έτσι ρε μαλάκα! Όποιος πάει, εκεί! Όποιος πάει! Πάμε λίγο! Τι λέει ρε μαλάκα. Μαλάκα το πήρα τρέξιμο από πάνω μέχρι εδώ πέρα σε 5 λεπτά έφτασε μαλάκα. Μια χαρά. Μπρο, κάτι φορά είναι ούτως ή άλλως. Μια χαρά. Απλά έκανα στο giveaway. Τα άλλα τα παιδιά ήρθανε. Ναι, απλά έκανα στο giveaway. Στο giveaway έκανα. Δεν πειράζει, τις πλούσες όταν έγιναν τις πλούσες, πήρα τηλέφωνο και ακούγα φωνές, λέω τι γίνεται ρε μαλάκα. Ναι, βάλτε φωτιά καλά ηλεκτρικό.
Τώρα θα βγούμε στον δρόμο, μπρο. Θα γίνεις πουτάνας. Εγώ θα έρθω μέχρι το τέλος. Κανονικά ήταν να πάμε μέχρι Θα πάμε μέχρι κόβερο τώρα και μετά άλλο στο τέλος. Και μετά κάστρο. Πάμε! Δώστε, δώστε, δώστε! Ω, τι λέει ρε! Πάμε, έλα. Τι κάνουμε? Μια χαρά και... Πάμε ρε! Πάμε ρε! Πάμε να κλείσουμε τα δρόμια! Πάμε ρε! Πάμε! Σαμουρίτα, προχώρα μπρο, προχώρα. Ωραίος. Δεν μπορώ, μπρο, έχει χαλάσει αυτό εδώ πέρα. Ποιο ρε? Δεν αλλάζει ταχύτητες. Μπράβο μαλάκα. Πάλι μόνο στην πέμπτη. Μαλάκα, άμα μας σταματήσουν οι βάσεις, τι θα γίνει? Ναι μαλάκα, 100 άτομα. Ρε, έχουμε 1100. Τι κάνει ο τρέλος ρε μαλάκα? Μαλάκα, αυτό το ζητούσα. Ωραία Χριστάρα. Αγάπαξε. Άσε μας ρε μαλάκα. Δώσε, πάμε. Λάσκα αριστερά σου. Τραβάει. Έλα. Μπράβο. Μόνο. Πάμε, Σούζα. Όχι κύριε, το πιο λίγο μόνο. Σε παρακαλώ, πού να πούμε. Θέλει μια μέρα να φύγει. Ρε φίλε, μια μέρα. Πάμε Λάσκα. Ακούμπησα το headlight light από το προηγούμενο αμάξι πίσω μας. Yep. Πίσω μάγκες. Εγώ πατούσα εκεί πέρα. Έχει ένα... πώς το λένε, μια αλυσίδα είχε, την πατούσα να περάσουν όλοι και έμεινα λίγο πίσω γι' αυτό. Εδώ με τον Ηλία. Μαζί με χάντρο και μισθοφίσια. Έτσι. Κάτι εκεί μπροστά είναι, άμα τους βλέπετε. Δεν ξέρω άμα τους βλέπετε.
σταυρώσει λίγο, θα το ζητήσει. Φίλος. So guys, at this point I wanted to say that there are some influencers in front of us who haven't done face reveal yet, that's why I'm covering the half of the screen. Μου φάει κανένα μπουκέτ. Πάμε, πάμε! Τέλει, τι? Αυτό που αλλάζει ταχύτητα στον δρόμο κάπου. Μπράβο μαλάκα. Εγώ. Μαλάκα μας τι έκανες ρε πούστη. Εσύ είναι μαλάκα έφυγες με σούζα. Μαλάκα. Μας χάλακα όλους. Τους γαμίσαν μας. Μαλάκα δεν έφερα αυτό ρε μαλάκα. Δεν έφερα το καπελάκι. Στέφανος. Καράλαμπος. Βλέπω τον άλλον να πάει εκεί πέρα, δεν τις κατακάνει. Εσύ γιατί ξέρεις τι είναι το πόνο, θα μπει σε μικρό. Ανοίξτε λίγο. Πάει ο Νίκα. Εγώ λέω να πάμε εκεί πέρα να κάνουμε τον κύκλο μάγκες. Μπρο, είδες που έφυγα. Και ξέρω εγώ σπάει κάνα χάντιλμπα τώρα ρε. Έκανες το μεγαλύτερο. Το ξέρω μπρο. Λάσκα. Λάσκα. Και ξέρω εγώ κάνω το τζάμπ και σπάει κάνα χάντιλμπα ρε. Φάβη. Εφάνη. Πάμε μάγκες. Πάμε μάγκες. Πάμε Χιούκα. Πάμε, πάμε. Here are the clips from the jump. Πάμε Πάπη! Πάμε! Μαλάκα! Έλα! Hardy! Ωρε! Ωρε BMX, πάμε BMX, κάνε κανένα κολπάκι. Καλά πάω. Ωραίος. Πάμε παιδιά, πάμε, πάμε, πάμε. Άκες είναι φράκα! Ευθεία κοίτα ρε! Λόνε, κόψε λίγο ρε μαλάκα, κόψε λίγο. Μην κάνεις τόσα μαλακίες, Κοίτα γεια ρε. Κυρία, λέμε την πει εδώ. Χάρη, κάνε καμιά δήλωση ρε. Έχω να πω ευχαριστώ πολύ για την υποστήριξη μάγκες. Έχω χάσει τη φωνή μου.
Ωραία τρελός. Κόψτε λίγο να μάξεις. Κόψτε. Κόψτε μάγκες. Έτσι, κάνε καμιά δήλωση. Έχεις να δηλώσεις τίποτα? Έλα, ποιος να... Ναι, έλα. Ωραία, ο Μίλτος με τα κόλπα του. Εδώ καμιά δήλωση έχουμε? Κάτρο ράιντο που πάνε έτσι. Έτσι, πάμε μάγκες. Πάμε, Μίλτο. Πάω κι εγώ. Ωραία, έλα. Κατάλαβε. Με τα μάτια σου. Έλα. Χιούκας εδώ. Κάνε. Ωραίο Χιούκας ο Μπραζίλιαν. Πάμε Χιούκα. Καμιά δήλωση? Καλό πας. Και έφυγε ρε. Καμιά δήλωση έχεις? Μια χαρά, χαλαρά. Πάμε, ride out SKG 2024. Άντε κλείνω τώρα μάγκες. Πάμε Αριστοτέλους και μετά Κάστρα, άντε. Ω μαλάικα. Τι λες τώρα. Εντάξει μικρά, είναι τα κοπαλάκια μας. Δήλωση. Real MTB μόνο. Έτσι. Ο μπρο υπέρ Real MTB. Περιμένετε. Περιμένετε λίγο, Λάσκα, περίμενε λίγο. Εκεί πέρα. Ναι, εκείνος εκεί η γωνία. Πάμε μάγκες! Φεύγεις. Α, όλοι μαζί, οκ. Ο Μανώλης που είναι? Ο Μανώλης που είναι? Κάνα πια σταλιά θα πάμε μάγκες. Ναι. Από εκεί γιατί ρε? Πάει να πάρει άλλο μαλάκα τη στροφή με κάτι. Από πού ρε, από εδώ? Εδώ πάμε. Δεν πειράζει, πάμε. Άκρη. Από εδώ. Οκ, μια χαρά. Está perdiendo en mi tocar.
Αλλαγή μπροστά. Αλλαγή προς τη Ζάτα. Αλλαγή σας πάνω. Αλλαγή. Έλα πάμε. Ρε Μανώλη, γιατί δεν τα κατέβηκες? Μανώλη, γιατί δεν τα κατεβαίνει? Γιατί άμα είναι μέσα στη μέση οι άλλοι. Έλα πάμε. Πάμε αριστερά από εδώ. Τραβούσα όλα. Δεν ξέρω αν παίρνεις όμως. Εδώ μάγκες. Ωρε πούστη. Στοπ μάγκες, στοπ εδώ, στοπ. Κάποιος να πάει να βλέπει τα αμάξια. Κάποιος που δεν θα τα κατέβει. Αστικά κάποιος να πάει να σταματήσει. Και μετά αριστερά Λάσκα. Όλοι. Περίμενα έτσι. Άκρη, περίμενα έτσι. Όλοι είμαστε. Ωραία, πάμε. Ακολουθείτε το leader, μάγκες. Λάσκα, ακολούθα, Λάσκα. Έλα, ακολούθα, το δεις. Ναι, αυτό λέω. Ναι ρε, μια χαρά. Πάμε. Τι έγινε? Περίμενε λίγο, περίμενε. Τι έγινε ρε, τι έπαθες? Λοιπόν, εμείς ετοιμαζόμαστε για τη σκαγιά. Τι φάγαμε τη βούτα μας πάλι, δεν πειράζει. Ποιος πάει πρώτος? Περίμενε λίγο να φύγει. Περίμενε λίγο, μην πας. Περίμενε το τέτοιο. Εντάξει είναι, πάμε. Άκρη, παιδιά. Έλα, μπες. Πάμε, κατεβαίνουμε, παιδιά. Το έχεις, Μανώλη, το έχεις. Πίσω φρένο, λοκάρεις, πίσω φρένο, έτσι, ωραίος. Πάμε, μαλάκε. Όπα. Απ' το κρασίδι ελάτε. Πάμε, συνεχίζουμε. Όχι, να τους περιμένουμε απλά γιατί είναι αργία εκεί πέρα. Εγώ περιμένω τους άλλους. Έρχονται οι άλλοι. Ήρθε ο ένας. Ο Μανώλης που είναι? Βολώσαν. Ο Μανώλης, πάμε. Πάμε. Ω! Κάτσε λίγο.
Εντάξει είσαι. Εγώ δεν έχω. Τραβάω, μπράβο. Ελπίζω να την τράβηξα την τράκ. Ελπίζω να... Έπεσε. Αφού φορούσες κράνος. Τι ρε. Έφυγε και μετά έφυγε λοξά. Σαν εκείνον που έπεσε στα κόδρα. Προς τα αριστερά έφυγε. Μπρο. Εγώ εκεί πέρα πήγα να φύγω στη στροφή. Ναι, πρέπει από εκεί πέρα μετά το παγκάκι πρέπει να πετάω. Okay, that's it for today's video. The mate who fall is okay, but anyways, thank you for watching, leave a like, subscribe, comment and bye.